Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η, 4 Ιανουαρίου του 2024. Ετοιμαζόμαστε για τα φώτα του Αγίου Ιωάννου. Οι παλαιομερολογίτες ετοιμάζονται να γιορτάσουν Χριστούγεννα. Παρεπιπτόντως, όσο ζούσε η γιαγιά μου, δεν ακολουθούσε μεν το παλιό ημερολόγιο, αλλά πάντα μας υπενθύμιζε. Δηλαδή, στην ουσία γιορτάζαμε 2 φορές, τα Χριστούγεννα, το Πάσχα, επίσημα κανονικά με το νέο ημερολόγιο, αλλά πάντα μας υπενθύμιζε και το παλιό. Και στον Πόντο όσα έθιμα παραμένουν, τα τηρούν οι μουσουλμάνοι ελληνόφωνοι της περιοχής και όχι μόνο, τα τηρούν με το παλιό ημερολόγιο. Και είναι πολλά τα έθιμα αυτά που γίνονται κυρίως στα χωριά. Άρα να δούμε και τα φώτα, θα μιλήσουμε και για τα μνημοκέρια όταν έρθει η μέρα. Να πάμε λοιπόν τώρα στα δικά μας, να δούμε το πρώτο θέμα. Ακούστε, ξεκίνησε μία διαδικασία, κάθισα και μελέτησα λίγο τώρα τα ζητήματα της διακήρυξης των Αθηνών, γιατί κατά την άποψή μου το σχέδιο της Τουρκίας είναι πολύπλοκο, δεν είναι ένα πράγμα, όμως θεωρώ ότι το βασικό ζητούμενο της Τουρκίας για το επόμενο διάστημα θα είναι η αποστρατικοποίηση των νησιών. Βλέποντας λοιπόν την πορεία των εξελίξεων, είδα ότι είχε γίνει σύσκεψη το Νοέμβριο του Μαξίμου, όπου αποφασίστηκε συμμετοχή Δένδια, Φλόρου, Μητσοτάκη και του Συμβούλου Εθνικής Ασφάλειας, και αποφασίστηκε να υλοποιηθούν τα προγράμματα που είναι σε εξέλιξη, τα εξοπλιστικά προγράμματα, να παγώσουν όλα τα άλλα, να γίνει μια επαναξιολόγηση, να μπουν καινούργια ζητήματα και μετά να ξαναδούμε πώς θα πάνε τα εξοπλιστικά συστήματα της Ελλάδας. Δηλαδή τι θα πάρουμε, τι δεν θα πάρουμε. Ακυρώθηκαν οι κορβέτες, ακυρώθηκε η 4η, δηλαδή δεν κάναμε χρήση της option, της πρόβλεψης δηλαδή που μας έδωσε το δικαίωμα το ναυπηγείο της Γαλλίας να παραγγείλουμε και 4η φρεγάτα, την Μπελαρά. Θέλω λίγο να διαβάσουμε τι ακριβώς έγινε στην χθεσινή σύσκεψη της Εκτελεστικής Επιτροπής της Τουρκικής Αμυντικής Βιομηχανίας. Καταρχάς να αρχίσουμε από τα συμβολικά. Η σύσκεψη έγινε στο Προεδρικό Μέγαρο, ξέρετε αυτό το φαραωνικό πράγμα που έκανε ο Ερντογάν στην Άγκυρα, των 1000 δωματίων, λες και έκανε μια ολόκληρη πόλη, μέσα σε επιβλητικό χώρο, μαζεύτηκαν όλοι εκεί όσοι εμπλέκονται στην αμυντική βιομηχανία της Τουρκίας, με την προεδρία του Ερντογάν κάθισαν και συζήτησαν. Και ξέρετε, τα έχουμε πει εδώ, εμείς σχεδιάζουμε στο γόνατο τα εξοπλιστικά μας προγράμματα, προσέξτε. Όταν ήρθαμε αντιμέτωποι με τη σκληρή πραγματικότητα του ορούς Reis, τότε στην ουσία πήραν αποφάσεις για τα εξοπλιστικά προγράμματα, αλλιώς δεν θα είχαν πάρει. Εν πάση περιπτώσει, πήραν. Τώρα τις ξεπήραν τον Νοέμβριο, προσέξτε, προτού υπογραφεί η διακήρυξη των Αθηνών, φιλίας και ξέρω εγώ. Τι σημαίνει αυτό? Ότι γίνεται μια μυστική διπλωματία, 2, 3, 5 άτομα αποφασίζουν για τις τύχες της χώρας, δεν παίρνει μυρωδιά κανένα, ακόμα κανένας τίποτα. Και ενώ γίνεται αυτό, ξεαποφασίζω, να δούμε τι λέει η τουρκική προεδρία. Κάτσε και το μετέφρασα πριν από λίγο. Για να δούμε. Τετάρτη 3 Ιανουαρίου 2024 συνεδρίασε στο Προεδρικό Μέγαρο η Εκτελεστική Επιτροπή Αμυντικής Βιομηχανίας της Τουρκίας υπό την προεδρία του ιδίου του Ερντογάν. Στην εν λόγω συνάντηση συζητήθηκαν όλα τα ενεξελίξη εξοπλιστικά προγράμματα της Τουρκίας και ελήφθησαν αποφάσεις σε μία σειρά από νέα, με βαρύτητα στα προγράμματα της πολεμικής αεροπορίας και του πολεμικού ναυτικού, δηλαδή Αιγαίο και Ανατολική Μεσόγειο. Εδώ που εμείς ακυρώνουμε κορβέτες, φρεγάτα κτλ. Και δεν ξέρουμε τι θα γίνει με τις άλλες φρεγάτες που έχουμε. Συγκεκριμένα, συζητήθηκαν τα προγράμματα κατασκευής διαφόρων τύπων μη επανδρομένων αεροσκαφών, οι μελλοντικές δραστηριότητες και δοκιμές
του εθνικού μαχητικού αεροσκάφους Καάν. Η προμήθεια αεροσκαφών Hürkuş, ελεύθερο πουλί, και ελικοπτέρων Gökbey, τουρκικής κατασκευής όλα, και ελήφθησαν αποφάσεις σχετικά με το σχεδιασμό νέου αεροπλανοφόρου. Για πού, τι το θέλει το αεροπλανοφόρο η Τουρκία, αφού θα τα βρούμε στο Αιγαίο. Όλα θα πάνε καλά. Ορίστε, εμείς τα παγώνουμε τα εξοπλιστικά. Εσείς γιατί δεν τα παγώνετε? Γιατί έχουν σχέδιο. Και ελήφθησαν αποφάσεις σχετικά με το σχεδιασμό του νέου αεροπλανοφόρου, κατασκευή αποβατικών πλοίων νέας γενιάς, πλοίων ναρκαλίας νέας γενιάς και ναυπήγησης πλοίων εφόδου εθνικής σχεδίασης και κατασκευής. Όλα τουρκικά, έτσι. Λοιπόν, στην ανακοίνωση αναφέρεται ότι στη σύσκεψη παρουσιάστηκαν λεπτομέρειες για την πρόοδο των εργασιών που αφορούν την κατασκευή του νέου αεροπλανοφόρου του τουρκικού πολεμικού ναυτικού, η πορεία εργασιών κατασκευής 4 φρεγατών εθνικής σχεδίασης τουρκικής. Προσέξτε, 4 φρεγάτες σε 4 ναυπηγεία ταυτοχρόνως, θα παραδοθούν την ίδια μέρα δηλαδή, το ίδιο διάστημα, με εθνικούς πόρους σε τουρκικά ναυπηγεία, των πλοίων περιπολίας ανοιχτής θαλάσσης, νέων αποβατικών πλοίων νέου τύπου, πλοίων αρκαλίας και τα απόμαστα. Συζητήθηκαν και αποφασίστηκαν προγράμματα που στοχεύουν στην κατασκευή και απόκτηση νέων μη επανδρομένων αεροσκαφών παρατήρησης και αξιοπλισμένων μη επανδρομένων αεροσκαφών, για να αυξηθεί ο αριθμός αυτών που διαθέτουν οι τουρκικές ενόπλες δυνάμεις. Δηλαδή, τουρκική πολεμική αεροπορία, τουρκικό πολεμικό ναυτικό, τουρκική στρατοχωροφυλακή, έχουν όλοι μη επανδρομένα. Επίσης, εκτός από την αύξηση αυτών που διαθέτουν, θα συζητήθηκε το θέμα της απόκτησης νέων δυνατοτήτων και δυνατότητας υποστήριξης της εφοδιαστικής αλυσίδας. Κάτι λέει και για το αεροσκάφη έγκαιρης προειδοποίησης και ελέγχου. Σύμφωνα με τον προγραμματισμό, αναμένεται να πραγματοποιηθούν τις επόμενες εβδομάδες η πρώτη πτήση του εθνικού μαχητικού αεροσκάφους Καάν. Μέχρι σήμερα, λέει, πραγματοποιήθηκαν δοκιμές εκτενασωμένων καθισμάτων, στατικές δοκιμές πλήρους μήκους, δοκιμές αδράνειας και στατικές επιφάνειες ελέγχου, δοκιμές του συστήματος προσγείωσης, δοκιμές συστημάτων αεροηλεκτρονικής του εργαστήριου ορυκτήρου συστήματος, δοκιμές εκκίνησης κινητήρα, μετά τις δοκιμές του καυσίμου. Εκτός από τα έργα πλατφόρμας, ελήφθησαν αποφάσεις για ένα ευρύ φάσμα έργων όπως νέοι πύραυλοι, νέα ραντάρ, ηλεκτρονικός εξοπλισμός, επικοινωνίες, όπλα διαφόρων ειδών, πυρομαχικά και εξοπλισμός, συστήματα αεράμινας, δορυφορικά και διαστημικά συστήματα. Στη συνάντηση παρουσιάστηκε και η πορεία των εξαγωγών της τουρκικής αμυντικής βιομηχανίας. 27% αύξηση σε σχέση με το 22 το 23, 5,5 δισεκατομμύρια εξαγωγές, σε 185 χώρες έκαναν εξαγωγές αμυντικού εξοπλισμού, έναντι 176 το 2022, δηλαδή συν 9 χώρες. Τονίστηκαν για άλλη μια φορά τα κρίσιμα βήματα που πρέπει να γίνουν για μια πλήρως ανεξάρτητη αμυντική βιομηχανία στον τουρκικό αιώνα. Έτσι αποκαλεί ο Ερντογάν τον 21ο αιώνα. Είναι ο αιώνας της Τουρκίας. Σε αυτόν τον αιώνα, αυτά που λένε οι Τούρκοι, ότι η Δύση παρακμάζει, η διοικητική κοινωνία είναι σε αποσύνθεση, εμείς στο Ισλάμ είμαστε η δύναμη, στο Ισλάμ πρώτη δύναμη είναι η Τουρκία με την καλύτερη αμυντική βιομηχανία. Ο στόχος είναι αυτά τα οπλικά συστήματα, όλα είναι του Ερμπακάν το όνειρο αυτό που το κάνει πραγματικότητα ο Ερντογάν. Δηλαδή, ο μουσουλμανικός κόσμος να αποκτήσει το δικό του αεροσκάφος 5ης γενιάς, μέχρι και το δικό του νόμισμα, τα δικά του οπλικά συστήματα και να βολεύονται μεταξύ τους. Και αν η Τουρκία κατορθώσει να είναι πρωταγωνίστρια, καταλαβαίνετε ότι θα έχει προνομιακή μεταχείριση σε σχέση με τους δυτικούς. Θα έχει που να πουλήσει δηλαδή. Αγορά. Γι' αυτό είναι βιώσιμη αυτή η βιομηχανία. Μάλιστα αναφέρθηκε ότι η τουρκική υψηλή τεχνολογία, η τουρκική αμυντική βιομηχανία θα παίξουν πρωταγωνιστικό ρόλο ώστε να αναχθεί η Τουρκία σε πρωταγωνιστική δύναμη, παγκόσμια δύναμη τον 21ο αιώνα. Φυσικά καμία διάθεση δεν το έχουμε κάνει ποτέ εδώ, ούτε επενούμε την Τουρκία, ούτε την υπερεκτιμούμε, αλλά δεν βάζουμε και το κεφάλι στην άμμο, αλλά λέμε την πραγματικότητα, έτσι. Εδώ έχεις μια χώρα που σχεδιάζει, που κάνει μεγαλειώδη
μεγαλειώδεις συσκέψεις, βγαίνουν πράγματα, έχει αποκτήσει μία παραγωγική βάση, αγόρασε τεχνολογία, την εθνικοποιεί, την κάνει δική της και στην Ελλάδα ακόμα είμαστε σε συζητήσεις για εθνική αμυντική βιομηχανία. Εάν δεν δοθούν λεφτά, ξέρετε ότι ο γαμπρός του Ερντογάν, ο Μπαϊρακτάρ, ότι βγήκε πρώτος σε φόρους επιχειρηματίας το 2023 στην Τουρκία. Πρώτος. Γιατί? Γιατί πουλάει. Και δεν πουλάει μόνο σε ξένους, πουλάει και στο τουρκικό κράτος. Αλλιώς πώς θα την κάνει τη βιομηχανία? Έτσι ξεκίνησε. Εδώ λοιπόν, επειδή υπάρχει αυτό το ζήτημα, καταρχάς να αγοράζουμε από τους ξένους, που εκεί υπάρχει και το θέμα της μίζας, αλλά εν πάση περιπτώσει, εάν δεν δοθούν λεφτά σε ελληνικές αμυντικές βιομηχανίες, αν δεν σπάσει αυτός ο φόβος να κατηγορηθούν ότι δίνουν σε ελληνικές αμυντικές βιομηχανίες λεφτά, δεν πρόκειται να αποκτήσουμε ελληνική αμυντική βιομηχανία. Δεν γίνεται χωρίς κεφάλαια. Ποιος θα πάει να βάλει 100 εκατομμύρια ευρώ για να αναπτύξει ένα οπλικό σύστημα όταν δεν έχει την υποστήριξη ενός πελάτη που είναι το κράτος το εθνικό? Άμα δεν έχει τέτοια υποστήριξη, δεν. Έτσι γίνεται σε όλες τις χώρες και στις ΗΠΑ. Lockheed Martin και όλες αυτές οι εταιρείες, το πελάτη έχουν βασικά το αμερικανικό κράτος. Από εκεί παίρνουν λεφτά, κάνουν έρευνα, ανάπτυξη και εδώ πού είναι αυτά? Αλλά πώς να γίνει αυτό όταν υπάρχουν προκαταλήψεις? Τι λέει, όπλα θα κατασκευάζουμε? Όχι, κατασκεύαζε να κάνεις παραγωγή γαριφάλων για να κάνεις επανάσταση με τα γαρίφαλα και να μας θεσρωθεί ο Τούρκος από πάνω, όπως αποδεικνύεται. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε τι γίνεται. Ποιος είναι ο στόχος? Ποιος είναι ο στόχος? Παγώσαμε πριν την 7η Δεκεμβρίου που υπογράψαμε τη διακήρυξη. Υπογράψαμε τη διακήρυξη και προσπαθούν να μας πείσουν ότι όλα είναι καλά με την Τουρκία. Αφού δεν μας κάνουν παραβιάσει, τι θες, λέει, κοιμήσου ήσυχος. Αυτό είναι? Λοιπόν, ακούστε. Ποιο είναι το επόμενο βήμα? Είπαμε, υπάρχουν οι τρεις άξονες, αφήστε τους αυτούς. Να θεωρήσουμε ότι στις 7 Δεκεμβρίου έγινε ο Αραβώνας, αλλά θα ακολουθήσει και ο γάμος. Ποιος είναι ο γάμος? Ο γάμος είναι η υπογραφή ενός συμφώνου μη επίθεσης μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Ένα σύμφωνο μη επίθεσης τι σημαίνει? Ότι η Ελλάδα θα πιστεί από την Τουρκία ότι εξέλιπε η απειλή, η Τουρκία δεν θα διαλύσει τη στρατιά Αιγαίου, θα πω μια έκφραση, θα την αποσυνθέσει. Δηλαδή, ό,τι σχηματισμούς έχει, θα τους δώσει τους σχηματισμούς αυτούς στην πρώτη στρατιά, είτε στην Άγκυρα, είτε στην δεύτερη, είτε στην τρίτη στρατιά, και θα μεταφέρει πιθανόν τα αποβατικά της στον Εύξηνο Πόντο κάποια και κάποια στη Μερσίνα και θα αφαιρέσουν το βασικό επιχείρημα της Ελλάδας που είναι ότι απειλείται δεν αποστρατικοποιείται. Θα έρθει λοιπόν αυτός ο κουμπάρος, είναι η Ουάσιγκτον, ξέρετε. Αυτοί μας λένε να τα βρείτε, δεν αντέχω άλλο να έχουμε πρόβλημα στο Αιγαίο, θα το δείτε μετά, έχουμε και αποδείξεις γι' αυτό. Άρα να τα βρείτε για να πάμε στο γάμο. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Σημαίνει ότι η Ελλάδα θα πρέπει να αποστρατιωτικοποιήσει τα νησιά. Σημειωτέων, αφού εξέλιπε η απειλή. Την απειλή δεν επικαλείσαι, σου λέει, πάρτα. Αφού αυτό προβλέπει και η συνθήκη του Λοζάνης στη Δείχνη και των Παρισίων. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε αποστρατικοποιημένα νησιά, η γαλάζια πατρίδα της Τουρκίας θα συνεχίζει να υφίσταται, το είδαμε προχθές. 27 Δεκεμβρίου είχαμε δοκιμή τορπίλης βαρέως τύπου και είπε ο υπεύθυνος της αμυντικής βιομηχανίας της Τουρκίας, λέει, αυτό είναι για να υποστηρίζουμε τα συμφέροντά μας στη γαλάζια πατρίδα. Η γαλάζια πατρίδα θα συνεχίζει να υπάρχει, μέσα στη γαλάζια πατρίδα θα είναι τα ελληνικά νησιά αποστρατικοποιημένα, σταδιακά θα έχουμε οικονομική εξάρτηση των οικονομιών των νησιών από απέναντι, πιο κοντά, πιο φτηνά. Έχουμε και τους τουρίστες που μας φέρουν τώρα με τις συμφωνίες που θα μπαίνουν αβέρτα από την Τουρκία. Τι καταλαβαίνετε, πού θα πάει αυτή η κατάσταση? Γι' αυτό λοιπόν η Ελλάδα πρέπει να αλλάξει τακτική και τροπάριο, το ότι απειλείται δεν αποστρατικοποιείται να το κρατήσουμε, αλλά να πάμε ένα βήμα πιο μπροστά. Κάθε σπιθαμή εδάφους της ελληνικής επικράτειας θα είναι στρατιωτικοποιημένο και η Ελλάδα θα βάζει
όπου θέλει οπλικά συστήματα και όπου θεωρεί ότι εξυπηρετείται η εθνική της ασφάλεια και δεν δεσμεύεται από καμία συμφωνία, διεθνή συμφωνία. Αυτά για όσους δεν είδαν τι κρύβεται πίσω από τη συζήτηση για την συμφωνία για τη συνθήκη της Λοζάνης. Δεν είναι η αναθεώρηση της συνθήκης της Λοζάνης. Είναι να απενεργοποιηθούν τα άρθρα που αφορούν την μερική στρατιωτικοποίηση για να φύγει από πάνω μας η πίεση. Αποστρατιωτικοποιήστε τώρα που δεν σας απειλούν. Όχι κύριοι, όχι. Και να σας πω γιατί δεν ισχύει το άρθρο για τη στρατιωτικοποίηση. Όταν είπαν τα νησιά αυτά τα Λέσβος, Χίος και Σάμος ότι δεν θα έχουν ναυτικές βάσεις και τα λοιπά, δεν λέει ότι θα είναι αποστρατιωτικοποιημένα και βάζει ο όρος ότι θα έχει ένα κέντρο εκπαίδευσης και τέτοια. Ξέρετε γιατί το έκαναν αυτό? Για να μην γιατί ήταν τότε φρέσκα. 1923 έγινε η συνθήκη της Λοζάνης, 1919 είχε γίνει η απόβαση του ελληνικού στρατού στην Τουρκία, που η Τουρκία λέει ήταν επιθετική ενέργεια. Χρησιμοποιήσατε ως βατήρες στα νησιά για να εισβάλλετε στη χώρα μας, λένε οι Τούρκοι. Θα είναι αποστρατικοποιημένα. Τώρα δεν υπάρχει, εξέλιπε αυτή η κατάσταση. Δεν υπάρχει περίπτωση η Ελλάδα να επιτεθεί στην Τουρκία, και να το ήθελαν κάποιοι, τότε υπήρχε το άλοθη των ελληνικών πληθυσμών. Δεν υπάρχουν τώρα αυτά, τελειώσανε. Δεν υπάρχει αυτή η ιστορία, τελειώσαμε, δεν ισχύει, είναι νεκρό το γράμμα της συνθήκης της Λοζάνης που αφορά την αποστρατικοποίηση. Τα νησιά δεν αποστρατικοποιούνται. Γι' αυτό λοιπόν καλό είναι να βλέπουμε το δάσος και όχι το δέντρο. Και το δάσος είναι η στρατιωτικοποίηση των νησιών. Εάν κάνουμε το λάθος και υπογράψουμε, αν τους επιτρέψουμε, εκεί πρέπει να στρέψουμε τα βέλη μας και όχι αλλού. Αυτό ετοιμάζουν. Εάν τους επιτρέψουμε να αποστρατικοποιήσουν τα νησιά, θα βιώσουμε την ίδια ακριβώς κατάσταση που βιώσαμε και συνεχίζουμε να βιώνουμε στην Κύπρο. Να το ξαναπώ, στην Κύπρο το 1967 μας έπεισαν ότι δεν τρέχει τίποτα, ότι έκαναν ένα σκηνοθετημένο οι Άγγλοι και οι άλλοι φίλοι μας με τους Τούρκους, σκηνοθετημένη μια κατάσταση εκεί στο Κοφίνο, και μας υποχρέωσαν μετά να αποσύρουμε τη μεραρχία που ήταν στην Κύπρο για να ακολουθήσει μετά από 7 χρόνια, 6,5-7 χρόνια η εισβολή. Όχι τέτοια πράγματα. Μαθαίνουμε από την ιστορία. Εάν υπήρχε η μεραρχία στο νησί, θα έπρεπε η Τουρκία, αφού είπαμε ότι επιτιθέμενος πρέπει να είναι τριπλάσιας δύναμης από τον αμυνόμενο, ιδιαίτερα στην απόβαση μπορεί να χρειάζεται και παραπάνω, θα έπρεπε η Τουρκία να επιτεθεί με 3 συν μεραρχίες. 3 μεραρχίες συν, γιατί είχαμε και την εθνική φρουρά. Πού να τις βρει αυτές τις δυνάμεις? Πού να βρει τα αποβατικά? Χάσαμε έτσι την Κύπρο στο βαθμό που τη χάσαμε και στο μέτρο που τη χάσαμε. Τα ίδια ακριβώς θα γίνουν και στα νησιά. Άρα εκεί τα βέλη μας λοιπόν, σε αυτούς που ετοιμάζουν το νεκροκρέβατο του Αιγαίου και όχι αλλού. Εκεί τα νησιά δεν αποστρατικοποιούνται. Τελεία και παύλα. Και να είστε σίγουροι ότι δεν θα έπαιρνα την ευθύνη να πω αυτά που είπα, εάν δεν είχα τις δικές μου πληροφορίες για το θέμα. Εντάξει, σας θυμίζω μόνο. Νοέμβρη έγινε η σύσκεψη για το πάγωμα των εξοπλισμών. 7 Δεκεμβρίου υπογραφή της διακήρυξης των Αθηνών. Και μετά θα ακολουθεί, που ήταν ο Αραβώνας. Τώρα θα ακολουθήσει και ο γάμος, αν τους αφήσουμε. Για να αποδείξω ότι έχει ξεκινήσει μια νέα διαδικασία, προσέξτε τώρα, το αποδεικνύουν οι ίδιοι οι Αμερικανοί. Προσέξτε. Στην παραδοχή ότι η Αμερικανική κυβέρνηση έπρεπε να εργαστεί προκειμένου να δώσει λύσεις στις ανησυχίες που είχε εκφράσει το Κογκρέσο σχετικά με τα F-16 στην Τουρκία, προχώρησε ο εκπρόσωπος του State Department, Μάθιου Μίλλερ. Καθαρά το λέει ο άνθρωπος. Υπενθυμίζεται ότι οι Αμερικανοί νομοθέτες είχαν, μετά από παρέμβαση του Μενέντες αλλά και των Ελλήνων βουλευτών, είχαν ζητήσει από την Αμερικανική κυβέρνηση να διασφαλίσει ότι η Άγκυρα δεν θα χρησιμοποιήσει τα μαχητικά F-16 για την παραβίαση της ελληνικής κυριαρχίας στο Αιγαίο. Να, γιατί σταμάτησαν οι παραβιάσεις. Απόδειξη εδώ, για να ξεγελάσουν τους πάντες
και το Κογκρέσο, δηλαδή εμείς οι ίδιοι που είχαμε πείσει το Κογκρέσο να πει στο State Department δεν θα δώσεις όπλα όσο παραβιάζουν τον αέριο χώρο του Αιγαίου, το State Department είπε στην Τουρκία, καλά είστε χαζοί, εδώ δεν θα σας τα δώσουμε, μας δεσμεύει το Κογκρέσο, σταματήστε, μην κάνετε παραβιάσεις, να τα πάρετε και μετά βλέπουμε. Λέει λοιπόν ο Μάθιου Μίλλερ, είχαμε εμπόδια στο Κογκρέσο λόγω των ενεργειών που έχει κάνει η Τουρκία και που έπρεπε να τα ξεπεράσουμε και να τα επεξεργαστούμε. Το νόμο Πάπα προσπαθήσαμε να τα αντιμετωπίσουμε όσο το δυνατόν πιο επιμελώς. Επιμελώς και εδώ πέρα με τους δικούς μας. Σημείωσε ο κύριος Μίλλερ. Επιπλέον, ο εκπρόσωπος του State Department εξήγησε ότι η Αμερικανική κυβέρνηση έχει καταστήσει σαφές ότι η πώληση των F-16 δεν θα πρέπει να συνδέεται με τη Σουηδία και το ΝΑΤΟ. Πάντως λέει υπάρχουν κάποια μέλη στο Κογκρέσο που το συνδέουν. Ως εκ τούτου δεν θέλει να σχολιάσει το πότε η Αμερικανική κυβέρνηση θα είναι σε θέση να προχωρήσει με τη συγκεκριμένη αμυντική σύμβαση. Ο Μίλλερ κατέληξε λέγοντας ότι το καλύτερο πράγμα που θα μπορούσε να συμβεί και να οδηγήσει σε πρόοδο είναι η Τουρκία να αναλάβει δράση το συντομότερο δυνατό και να επικυρώσει. Λοιπόν, τι καταλαβαίνουμε από αυτό? Ότι η Ελλάδα, σωστά κατά την άποψή μου, σωστά είχε κάνει συμμαχίες, η Ελλάδα σωστά είχε κινητοποιηθεί και είχε πει στην Αμερική, κοιτάξτε τι γίνεται, τους δίνετε όπλα και κάνουν υπερπτήσεις πάνω από ελληνικά νησιά. Σωστά κινητοποιήθηκε η ελληνική ομογένεια, σωστά οι ελληνικής καταγωγής και άλλοι βουλευτές έκαναν τον νόμο, τον πέρασαν από το Κογκρέσο και δέσμευσαν το State Department ότι αν δεν δοθούν εγγυήσεις από την Τουρκία ότι δεν θα παραβιάζει, δεν θα δώσετε όπλα, δεν θα δώσετε F-16. Και μετά τι ήρθε? Ήρθε η αλλαγή πορείας από την Ελλάδα. Πρώτα πίστηκαν οι Τούρκοι, συνεννόηση, να μην κάνουν παραβιάσεις, και μετά η Ελλάδα ακύρωσε τον εαυτό της, ακύρωσε όλες τις προσπάθειες που είχαν γίνει και έγινε ο βοηθός της Τουρκίας για να πάρει τα F-16. Αυτή είναι η πικρή αλήθεια. Λοιπόν, να πάμε στο δεύτερο θέμα μας που είναι η επίσκεψη Μπλίνκεν στην περιοχή. Να κάνουμε μια γενική καταρχάς αναφορά στο θέμα. Διάβασα μια ανάλυση που δεν μπορώ να πω ότι την εστερνίζομαι 100% αλλά τη θέτω στην κρίση σας. Εγώ πάντως με προβληματίζει αυτή η ανάλυση. Τι λέει η ανάλυση? Ότι το Ισραήλ δεν κέρδισε τον πόλεμο στη Γάζα. Δεν λέμε ότι ιτήθηκε, προσέξτε, αλλά δεν κέρδισε τον πόλεμο. Ποιος ήταν ο στόχος? Να εξουδετερώσει όλα τα μέλη της Χαμάς. Πού είναι? Τελειώσαμε. Δεν... Σχεδόν κανένα σημαντικό στέλεχος της Χαμάς μέσα στη Γάζα δεν έχει σκοτωθεί. Γιατί αν είχε σκοτωθεί θα τον είχαν πιάσει, θα τον είχαμε δει. Σχεδόν κανένας. Η Χαμάς διατηρεί πολύ μεγάλο μέρος των δυνάμεών τους. Άρα αυτό το αδιέξοδο, το επιχειρησιακό αδιέξοδο στην Γάζα, σε συνδυασμό με την κατάσταση που έχει δημιουργηθεί στην Ερυθρά Θάλασσα, στην οικονομία, 58 δις ο πόλεμος στο Ισραήλ, πιθανόν, λέει η ανάλυση, να οδήγησε το Ισραήλ σε ενέργειες που έχουν ως στόχο να επεκτείνουν τον πόλεμο, να οδηγήσουν σε επέκταση του πολέμου. Δηλαδή, να εμπλακεί η Χαμάς, να εμπλακεί το Ιράν και αν εμπλακεί το Ιράν, να εμπλακούν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και με την εμπλοκή των Ηνωμένων Πολιτείων της Αμερικής να πετύχουν το στόχο τους. Αυτό δεν το εστεριζόμαστε, να το βάζουμε ως ένα σκεπτικό στο μυαλό μας. Και γι' αυτό είχαμε την δολοφονία του Αρούρη. Παρεμπιπτόντως, οι λιβανικές αρχές λένε ότι δεν ήταν με μη επανδρωμένο αεροσκάφος, ήταν με κατευθυνόμενο βλήμα. Δηλαδή αεροσκάφος στόχευσε στο παράθυρο και έστειλε στο παράθυρο το βλήμα. Είχαμε την βομβιστική επίθεση στην Τεχεράνη. Είδα πριν από λίγο σε ιρανικό μέσο ότι ανέλαβε την ευθύνη της βομβιστικής επίθεσης ο Άισις στο Ισλαμικό κράτος.
οι Ιρανοί λένε ότι το Ισλαμικό κράτος είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Εν πάση περιπτώσει, στην πράξη όμως θα μπορούσε να εκλειφθεί ότι ήταν και μία εκδίκηση στον Σουλεϊμάνι και ένα μήνυμα, γιατί ό,τι βλέπουμε στην περιοχή να κινείται στο λεγόμενο άξονα της αντίστασης ήταν αρχιτεκτόνημα του Κασίμ Σουλεϊμάνι. Οπότε την ημέρα του 4ου μνημοσύνου έκαναν αυτό που έκαναν, που ήταν μια καθαρά τρομοκρατική πράξη. Και ακριβώς γι' αυτό, για να μην επεκταθεί ο πόλεμος, γιατί οι ΗΠΑ δεν θέλουν να επεκταθεί ο πόλεμος, έρχεται ο Μπλίνκεν εδώ και ο Αμός Χοκστάιν για να μεσολαβήσει αυτός ο αρχιτέκτονας της συμφωνίας ενεργειακής Λιβάνου-Ισραήλ. Είναι τώρα στο Ισραήλ, μου φαίνεται, μαζί με τον Μπλίνκεν έρχεται για να έρθει σε επαφή με τη Χεσμολάχ, με το Λίβανο δηλαδή, για να μην επεκταθεί ο πόλεμος, αλλά τη εντολή της Ουάσιγκτον. Και σε αυτό το ζήτημα να δούμε τι λέει ο Νίκος Μελέτης. Ο Μπλίνκεν θα κάνει μια στάση και στην Ελλάδα. Αρχίσαμε τα παλιά τώρα. Δηλαδή, κύριος προορισμός στην Τουρκία, κάναμε και ένα ξεπέτο στην Ελλάδα που λέμε. Να δούμε τι λέει ο Νίκος Μελέτης, ο οποίος συνήθως είναι καλά πληροφορημένος. Σε σπασμωδικές κινήσεις η Ουάσιγκτον, προσπαθεί να διαχειριστεί τη δύσκολη σχέση με τον Ερντογάν. Και αυτό γιατί ο Ερντογάν πέραν από τη Σουηδία είναι η θέση που έχει πάρει στη Γάζα, η θέση που έχει πάρει στη Ρωσία, σχέση με τον Πούτιν, αντιαμερικανική ρητορική κτλ. Θα πάει στο Τελαβίβ, που στην αρχή είχαμε δει ότι θα το αναβάλει το ταξίδι λόγω της δολοφονίας του Αρούρη. Τώρα λέει θα πάει στο Ισραήλ, θα πάει στην Τουρκία το Σάββατο και θα περάσει και από τα Χανιά, θα πάει στη Σούδα προφανώς και εκεί θα συναντηθεί και με τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Το κλίμα είναι βαρύ, όπως είπαμε, στην Τουρκία λόγω της στάσης του Ερντογάν και όχι μόνο. Να θυμίσουμε ότι ο νυν Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας, ο Χακάν Φιντάν, είχε κατηγορηθεί από τις ΗΠΑ και από το Ισραήλ ότι είχε σχέσεις και έδινε μυστικά του ΝΑΤΟ και των ΗΠΑ στην υπηρεσία πληροφοριών του Ιράν. Εντάξει, για ψάξτε και δείτε το. Τώρα, όσον αφορά τη συνάντηση Μπλίνκεν με το Μητσοτάκη, θα συζητηθούν οι εξελίξεις στην περιοχή, ο ρόλος της Ελλάδας για τη μεταφορά ανθρωπιστικής βοήθειας στη Γάζα, η συμμετοχή της Ελλάδας με μία φρεγάτα στην επιχείρηση Prosperity Guardian και μια σειρά από άλλα ζητήματα. Πιστεύω ότι θα δει και την Σούδα, γιατί η Σούδα είναι μία από τις βασικότερες βάσεις που χρησιμοποιούν οι Αμερικανικές Ένοπλες Δυνάμεις στον κόσμο, από τις πιο κρίσιμες. Ο Αμερικανός ΙΠΕΞ αναμένεται να εξάρει και τη διαδικασία επαναπροσέγγισης Ελλάδας-Τουρκίας με την επίσκεψη Ερντογάν στην Αθήνα και την έγκριση της διακήρυξης των Αθηνών. Θέλετε να το ξαναπούμε αυτό, μήπως? Ο Αραβώνας που λέγαμε και ο Κουμπάρος, τι λέει ο Κουμπάρος? Τι καλά που αραβωνιαστήκατε? Ερωτηματικό είναι τι ακριβώς κομίζει ο Μπλίνκεν στην ελληνική κυβέρνηση σχετικά με το παζάρι που λέει F-16 στην Τουρκία, F-35 στην Ελλάδα. Πώς μπλέξαν αυτά τα πράγματα τώρα? Η Ελλάδα που έδωσε τα πάντα στους Αμερικανούς θα πρέπει να γίνει ακολούθημα της πολιτικής προς την Τουρκία? Δηλαδή αν πάρει η Τουρκία, αν δεν πάρει, θα πάρετε και εσείς, δεν θα πάρετε και εσείς τα F-35? Τιμάει αυτό την Ελλάδα? Το Κογκρέσο λοιπόν είναι αρνητικό προς την Τουρκία για τα F-16. Άρα τι, όσο δεν δίνουν τα F-16 δεν παίρνουμε και εμείς τα F-35? Λόγω της στάσης στον πόλεμο της Γάζας, λόγω της στήριξης της Χαμάς, λόγω των σχέσεων με τη Μόσχα, αλλά και λόγω της επιθετικής στάσης στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Ξέρετε, το Κογκρέσο δεν είναι μπιπ. Σου λέει ρε, τόσο μας ζαλίσατε τώρα μας λέτε ότι δεν είναι επιθετική η Τουρκία. Όχι, είναι επιθετική σου λέει. Εμείς λέμε ότι δεν είναι, το Κογκρέσο λέει ότι είναι. Και εκεί να δούμε ότι κάποια στιγμή αυτή η σύνδεση πώς θα γίνει η αποσύνδεση του πακέτου F-16, F-35. Στόχος είναι κυρίως να καθησυχαστούν οι ανησυχίες Αμερικανών νομοθετών ότι παρά την ενίσχυση της τουρκικής πολεμικής αεροπορίας δεν θα ανατροπεί η ισορροπία εις βάρος της Ελλάδας.
Θέλουν να δώσουν τα F-35 κάποιοι, αλλά το State Department λέει όχι. Ο χειρισμός του Blinken, λέει ο μελέτης, ότι είναι προβληματικός. Ο Ερντογάν είναι εξαιρετικά απίθανο να δεχθεί ότι η Ουάσιγκτον συνδέει τα δύο εξοπλιστικά προγράμματα προς τις δύο χώρες, πολύ περισσότερο σε ό,τι αφορά την Ελλάδα, που λέει ότι η Ελλάδα θα πάρει πέμπτης γενιάς, εγώ τέταρτης και μετασυνδέεται, να το θεωρήσω σωστό, λέει ο Ερντογάν. Η ελληνοαμερικανική στρατηγική σχέση και στρατιωτική συνεργασία, που έχει φτάσει σε ιστορικά υψηλά, πρέπει να είναι αυτοτελής και δεν μπορεί η πώληση προηγμένου αμυντικού υλικού να συνδέεται με αντίστοιχα προγράμματα για τρίτες χώρες. Αυτή είναι η θέση της Ελλάδας. Πάμε τώρα. Ένας τέτοιος σχεδιασμός από το State Department, εάν δεν είχε απλώς τη μορφή άσκησης πίεσης προς την Τουρκία, εγκρίνεται την ένταξη της Σουηδίας και παίρνει τα F-16 και η Ελλάδα τα F-35, σε διαφορετική περίπτωση προχωρά μόνο η συμφωνία με την Ελλάδα και οδηγήσει σε μόνιμη σύνδεση των συμφωνιών με τις δύο χώρες για προμήθεια εξοπλιστικών από τις ΗΠΑ, θα είναι κίνηση που δεν εξυπηρετεί την ελληνοαμερικανική συνεργασία ούτε τη σταθερότητα στην περιοχή. Και πάμε τώρα, πάμε να δούμε τι λέει ο κύριος Κίρμπι, που αυτό έχει να κάνει με την ανάλυση που είχα διαβάσει, που σας είπα ότι ο πόλεμος, ότι δεν κέρδισε τον πόλεμο ο Ισραηλινός στρατός στη Γάζα. Η Χαμάς εξακολουθεί να έχει σημαντικές δυνατότητες στη λωρίδα της Γάζας, σχεδόν 3 μήνες μετά την έναρξη των Ισραηλινών επιθέσεων στον Παλαιστινιακό θύλακα. Εκτίμησε σήμερα ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, Τζον Κίρμπι. Εξακολουθεί να έχει, τα είπαμε αυτά τώρα, δεν... Πιστεύουμε ότι είναι απολύτως εφικτός στόχος για τις Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις να περιορίσουν τις δυνατότητες της Χαμάς, να περιορίσουν, όχι να εξαλείψουν, να εξαπολύει επιθέσεις στο εσωτερικό του Ισραήλ. Μπορεί να γίνει με στρατιωτικά μέσα. Δηλαδή στην ουσία λέει ότι συνεχίστε τον πόλεμο. Προειδοποίησε ωστόσο, θα εξαλείψετε έτσι την ιδεολογία? Όχι. Είναι εφικτό να εξαλείψετε ολοκληρωτικά την οργάνωση? Μάλλον όχι. Τώρα τι μήνυμα είναι αυτό? Σύμβουλος ασφάλειας του Biden είναι αυτός. Τι τους λέει? Δεν μπορείτε να τους εξαλείψετε, άρα οριοθετήστε τους στόχους του πολέμου. Να τελειώνουμε. Είχαμε και σήμερα νεκρούς, 14 Παλαιστίνοι, ανάμεσά τους 9 παιδιά, στους 14 τα 9 παιδιά. Σκοτώθηκαν σήμερα από Ισραηλινούς βομβαρδισμούς στο Αλ Μαουάσι, δυτικά της πόλης Χαν Γιουνίς της Γάζας, όπως είπε στο Reuters αξιωματούχος του Υπουργείου Υγείας στη Γάζα. Τώρα, να δούμε ότι το θέμα αυτό με την μετανάστευση, δηλαδή την εθνοκάθαρση των Παλαιστινίων, την εκδίωξη από τον τόπο τους, είδα ένα άρθρο, κουρδικές πηγές λένε ότι ήδη έχουν εγκαταστήσει Παλαιστίνιους στο Αφρίν, εθνοκάθαρση, δηλαδή απάντησε στην εθνοκάθαρση με μια άλλη εθνοκάθαρση και υπάρχουν σχέδια για 10.000 να εγκατασταθούν στα κατεχόμενα. Απάντησε στην εθνοκάθαρση που υφίσταται με μια άλλη εθνοκάθαρση, για να δείτε ποια είναι η Τουρκία. Επίσης διάβασα ότι το Ισραήλ ήρθε σε επαφή με το Κονγκό για να δεχθεί η κυβέρνηση του Κονγκό να εγκατασταθούν στα εδάφη του Κονγκό Παλαιστίνοι της Γάζας. Δηλαδή η κυβέρνηση που μίλησε το Ισραήλ είναι η ελληνική κυβέρνηση που δεν διαψεύστηκε, και τώρα και το Κονγκό, Ελλάδα και Κονγκό. Πιστεύω να μας αρέσει αυτό, έτσι. Και ξέρουμε γιατί γίνεται αυτό, αλλά δεν είναι ώρα. Ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, Άντονι Μπλίνκεν, μεταβαίνει στη Μέση Ανατολή εν μέσω έντονων διπλωματικών προσπαθειών για τη διευκόλυνση της παράδοσης ανθρωπιστικής βοήθειας στην κατεστραμμένη από τον πόλεμο λωρίδα της Γάζας και αυξανόμενης διεθνούς πίεσης προς το Ισραήλ να περιορίσει τις απώλειες αμάχων μεταξύ των Παλαιστινίων. Θα προσπαθήσει να αποτρέψει την εξάπλωση του πολέμου και να φύγει από τη λωρίδα της Γάζας, δηλαδή να πάει Λίβανο, Ιράν και θα δούμε. Σύμφωνα με το Reuters, που επικαλείται ανώτερο Αμερικανό αξιωματούχο, ο Μπλίνκεν θα αναχωρήσει την Πέμπτη για τη Μέση Ανατολή και θα κάνει μια στάση στο Ισραήλ, πρώτα εκεί.
Ο ανώτερος σύμβουλος του Προέδρου των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν, Άμος Χοκστάιν, θα ταξιδέψει επίσης στο Ισραήλ για να εργαστεί για τον κατευνασμό των εντάσεων μεταξύ Ισραήλ και Χεσμολάχ, μετά τη δολοφονία του αναπληρωτή επικεφαλής του πολιτικού γραφείου της Χαμάς, Σαλέχ Αλ Αρούρι, στη Βηρητό του Λιβάνου προχθές. Ο Φιντάν, σας το είπα χθες εδώ, ότι μίλησε ότι το Σάββατο θα δεχθεί τον Μπλίνκεν στην Τουρκία και το Σάββατο θα κάνει και μια στάση στα Χανιά, στη Σούδα, και θα δει και τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Στόχος, είπαμε, να μην κλιμακωθεί ο πόλεμος. Το State Department δήλωσε ότι οι ΗΠΑ παραμένουν απίστευτα ανήσυχες για τον κίνδυνο επέκταση της σύγκρουσης σε άλλα μέτωπα μετά τη δολοφονία του Αρούρι. Καμία χώρα δεν έχει συμφέρον να υπάρξει κλιμάκωση, είπε ο Μίλερ, καθώς η Ουάσιγκτον δέχεται σφοδρές επικρίσεις για ευρεία υποστήριξη που παρέχει στο Ισραήλ από τότε που άρχισαν οι βομβαρδισμοί. Η ανησυχία πως αυτός ο πόλεμος θα βάλει φωτιά σε όλη τη Μέση Ανατολή εντάθηκε ακόμα περισσότερο μετά τον Αρούρι και με την βομβιστική επίθεση στο Κερμάν της Τεχεράνης που κόστησε τη ζωή τελικά σε 83-84 ανθρώπους. Το εντύπωση προκαλεί ότι οι ΗΠΑ χρεώνουν τη δολοφονία Αρούρι στο Ισραήλ. Δηλαδή υπήρχε λόγος να το κάνουν αυτό. Λέει, το Ισραήλ το έκανε. Μάλλον για να βγάλουν την ουρά τους απ' έξω. Ο Χομεϊνί, ο ανώτατος ηγέτης της Ισλαμικής Δημοκρατίας, διεμήνυσε ότι θα υπάρξει σκληρή ανταπόδοση για την βομβιστική επίθεση στο Κερμάν, και ο Χεσμολάχ, ο ηγέτης της Χεσμολάχ, ο Νασράλα, μάλλον την κάνει με πλάγια επιδηματάκια. Προειδοποίησε το Ισραήλ εναντίον κάθε νέας κλιμάκωσης. Μέχρι στιγμής εμπλεκόμαστε σε μάχη στο μέτωπο με λελογισμένο τρόπο. Όμως, εάν ο εχθρός εξαπολύσει πόλεμο εναντίον του Λιβάνου, θα πολεμήσουμε χωρίς όρια, χωρίς περιορισμούς και χωρίς σύνορα. Δεν φοβόμαστε τον πόλεμο, είπε ο Νασράλα. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι δεν θεωρεί τη δολοφονία του Αρούρι ως αιτία για να ανεβάσει την ένταση. Είπε λελογισμένη χρήση. Άρα την κάνει με πλάγια επιδηματάκια. Δεν θέλει εμπλοκή και ο Νασράλα τώρα τουλάχιστον. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στα μέτωπα του Ιράν εκεί. Λοιπόν, οι Ηνωμένες Πολιτείες διαρριγνύουν τα ημάτια τους, δεν έχουμε καμία εμπλοκή σε αυτά που έγιναν, είπαν ότι στο Λίβανο το έκανε το Ισραήλ, σε αυτό που έγινε στην Τεχεράνη στο Κερμάν δεν έχουμε καμία σχέση. Οι ΗΠΑ δεν εμπλέκονται με κανέναν τρόπο, κάθε αντίθετος ισχυρισμός είναι παράλογος, είπε ο Μάθιου Μίλερ, εκπρόσωπος του State Department, προσθέτοντας, δεν έχουμε κανένα λόγο να πιστεύουμε ότι το Ισραήλ εμπλέκεται σε αυτή την υπόθεση. Και τα ρίχνουν στον ISIS. Είπαμε, σήμερα ο ISIS ανέλαβε την ευθύνη, θα δούμε. Είπαμε ότι από τηλεκατευθυνόμενους πυράβλους που εκτοξεύτηκαν από Ισραηλινό μαχητικό αεροσκάφος προκλήθηκε ο θάνατος του υπαρχηγού της Χαμάς, Σαλέχ Αλ Αρούρι, στη Βηρητό, σύμφωνα με τη δήλωση ενός υψηλόβαθμου αξιωματούχου των Λιβανέζικων Υπηρεσιών Ασφαλείας, μεταδίδει το γαλλικό πρακτορείο. Σημειωτέων ότι ο Λίβανος ήταν προτεκτοράτο της Γαλλίας. Η Γαλλία έχει ακόμα ρίζες στο Λίβανο, η γαλλική γλώσσα μιλέται, άρα το γαλλικό πρακτορείο έχει και προσβάσεις στους αξιωματούχους του Λιβάνου. Επισήμως το Ισραήλ δεν ανέλαβε την ευθύνη για το θάνατο του Σαλέχ Αλ Αρούρι. Ισραηλινό πλήγμα βλέπουν οι Ηνωμένες Πολιτείες πίσω από τη δολοφονία του Αρούρι. Τουλάχιστον αυτό δήλωσε ανώτερος αξιωματούχος του Αμερικανικού Υπουργείου Άμυνας, που μίλησε πάλι στο γαλλικό πρακτορείο υπό τον όρο να μην κατονομαστεί και χωρίς να επισέλθει σε περισσότερες λεπτομέρειες. Πρόκειται για Ισραηλινό πλήγμα, είπε χαρακτηριστικά. Οι ΗΠΑ δεν πιστεύουν ότι η Χεσμολάχ επιδιώκει να ανοίξει πλήρως ένα νέο μέτωπο εναντίον του Ισραήλ, σχολίασε άλλος ανώτερος αξιωματούχος της κυβέρνησης Biden. Νομίζω ότι από όλα όσα μπορούμε να πούμε, δεν υπάρχει ξεκάθαρη επιθυμία της Χεσμολάχ να πάει σε πόλεμο με το Ισραήλ και το αντίστροφο, το Ισραήλ με τη Χεσμολάχ. Ο ανώτερος αξιωματούχος της Αμερικανικής κυβέρνησης, αν και δεν δικαιολόγησε τη δολοφονία, υπογράμμισε ότι τα ανώτερα μέλη της Χαμάς πρέπει να λογοδοτήσουν ό,τι λέει και ο Νετανιάχου.
ενώ είπαν στην αρχή 103-104, τελικά οι Ιρανοί λένε ότι είναι 84 οι νεκροί από τη διπλή βομβιστική επίθεση. Σκληρή απάντηση υποσχέθηκε ο Αγιατολάχ Αλί Χαμενεή για τη διπλή έκρηξη. Αγιατολάχ είναι ο θρησκευτικός ηγέτης του Ιράν, που είναι παράλληλα με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και ανώτερος από αυτόν. Σκληρή απάντηση υποσχέθηκε ο Χαμενεή για τη διπλή έκρηξη, εξαιτίας της οποίας έχασαν τη ζωή τους 84 άνθρωποι χθες στο Ιράν. Ήταν η τέταρτη επέτειος της δολοφονίας του Κασίμ Σουλεϊμάνι και όποιος και να το έκανε συμβολικά για να πει τιμωρούμε τον Σουλεϊμάνι και μετά θάνατον για όλο αυτό το σύστημα που έχει δημιουργήσει και προκαλεί τόσο σοβαρά προβλήματα σε Ισραήλ, Αμερική κτλ. Οι διαβολικοί εγκληματίες και εχθροί του Ιρανικού έθνους για ακόμα μία φορά προκάλεσαν καταστροφή και μετέτρεψαν σε μάρτυρες έναν μεγάλο αριθμό συμπολιτών μας στο Κερμάν. Δήλωσε ο Χαμενεή: θα υπάρξει σκληρή απάντηση σε αυτή την καταστροφή με τη βοήθεια του Θεού. Τώρα ο Θεός να βοηθάει να σκοτώνονται άνθρωποι, άστα να πάνε. Ο πρόεδρος του Ιράν, ο Ιμπραήμ Ραΐσι, είχε προγραμματίσει σήμερα να είναι στην Τουρκία. Ακύρωσε την επίσκεψη λόγω ακριβώς της χθεσινής επίθεσης. Ο Ραΐσι είχε τηλεφωνική επικοινωνία με τον Ερντογάν, που είπαν θα ακυρώσει και την επίσκεψη. Σε ανακοίνωση τύπου της Διεύθυνσης Επικοινωνίας της Τουρκικής Προεδρίας αναφέρεται ότι ο Ερντογάν εξέφρασε τα συλληπιτήριά του στον Ραΐσι σε τηλεφωνική επικοινωνία, καταδίκασε την τρομοκρατική επίθεση με στόχο αμάχους και δήλωσε ότι η Τουρκία στέκεται στο πλευρό του Ιράν στον αγώνα κατά της τρομοκρατίας. Ο Ερντογάν ευχήθηκε υπομονή στον Ιρανικό λαό και προσέξτε, επανέλαβε την έκκλησή του προς το Ιράν να δράσουν από κοινού στον αγώνα κατά της τρομοκρατίας, εναντίον των Κούρδων δηλαδή. Δηλαδή μέσα στην συμφορά τον αμανέτο Ερντογάν, να σκοτώσει και να διαλύσει ένα έθνος 40 εκατομμυρίων. Κούνια που σε κούναγε τα εντάξει. Ο Μπορέλ μίλησε με τον Υπουργό Εξωτερικών του Ιράν, τον Αμπντολαχιάν, καταδίκασε την τρομοκρατική ενέργεια και είπε ότι είμαστε στο πλευρό του Ιρανικού λαού. Και άλλο πλήγμα είχαμε χθες, μετά τον Αρούρι. Ο στρατός του Ισραήλ κτύπησε έναν τοπικό αξιωματούχο της Χεσβολάχ και 3 ακόμα μέλη της οργάνωσης, σύμφωνα με πηγές του τομέα ασφάλειας του Λιβάνου που επικαλείται το Reuters. Το πλήγμα ανέβασε τον αριθμό των νεκρών μελών της Χεσβολάχ από τις Ισραηλινές επιθέσεις στο Νότιο Λίβανο μόνο χθες Τετάρτη σε 9 νεκροί, καθιστώντας την χθεσινή μέρα μία από τις πιο θανατηφόρες για τη Λιβανέζικη οργάνωση από τότε που άρχισε να ανταλλάσσει πυρά με το Ισραήλ τον Οκτώβρη. Η αύξηση των Ισραηλινών επιθέσεων εγείρει φόβους για κλιμάκωση του πολέμου, γιατί είπαμε ότι σύμφωνα με την ανάλυση το Ισραήλ θέλει να προκαλέσει τη Χεσβολάχ να επεκταθεί ο πόλεμος για να προκληθεί η εμπλοκή της Αμερικής και να βοηθηθεί το Ισραήλ. Αυτά είπαμε τι είπε ο Νασράλα. Καλά, σήμερα είχαμε και άλλη μία σοβαρή εξέλιξη. Η Χάζντι Σάμπι είναι ένας συνασπισμός παραστρατιωτικών οργανώσεων που συνήθως κυρίως Σιητών που δρούσε σε όλο το Ιράκ και αυτό δημιούργημα του Κασίμ Σουλεϊμάνι. Χάζντι Σάμπι λοιπόν είναι ένας κανονικός στρατός. Τον εξόπλισαν οι Ιρανοί, τον εκπαίδευσαν οι Ιρανοί μέσα στο Ιράκ και αναγκάστηκε κάποια στιγμή η κυβέρνηση του Ιράκ να τον εντάξει, να τον νομιμοποιήσει, να τον βάλει στη μισθοδοσία και να τον εντάξει στις δυνάμεις ασφάλειας του Υπουργείου Εσωτερικών. Η Χάζντι Σάμπι λοιπόν είναι υπεύθυνη για πολλές επιθέσεις των εναντίον αμερικανικών στόχων και στο Ιράκ, κυρίως στο Ιράκ αλλά και στη Συρία. Είχαμε επίθεση σήμερα
στο στρατηγείο της Χάσδη Σάμπη στην Δυτική Βαγδάτη, νομίζω, στη Βαγδάτη, και χτυπήθηκαν αξιωματούχοι υψηλόβαθμοι της Χάσδη Σάμπη. Είναι η πρώτη φορά που το κάνουν οι Αμερικανοί. Πιθανότατα ξεπέρασαν τις κόκκινες γραμμές ή κατάλαβαν οι Αμερικανοί ότι αν συνεχιστούν οι επιθέσεις θα υποχρεωθούν να φύγουν από το Ιράκ. Σημειωτέων ότι είδα πριν από λίγο μια ανακοίνωση του ηγέτη της Μπέντρ. Μπέντρ είναι μια σκληρή ιρανική οργάνωση πολιτικοθρησκευτική στο Ιράκ, και είπε στην κυβέρνηση της Βαγδάτης, στην ουσία την απείλησε να εντείνει τις προσπάθειες για να φύγουν οι δυνάμεις του συνασπισμού, οι Αμερικανοί δηλαδή, από τα εδάφη του Ιράκ. Άρα πιστεύω ότι οι Αμερικανοί, για να αποτρέψουν την έξοδό τους, χτύπησαν τη Χάσδη Σάμπη για να παραμείνουν στο Ιράκ. Αν αποχωρήσουν θα είναι τεράστια σημασίας ήττα, γεωπολιτικής σημασίας για την Αμερική, που πλήττει τα εθνικά μας συμφέροντα. Από αυτό θα είναι ευχαριστημένη η Τουρκία, κατά τα άλλα σύμμαχος της Αμερικής. Οι Ιρακινές πηγές ανέφεραν το θάνατο 2 διοικητών της Χάσδη Σάμπη ως αποτέλεσμα της επίθεσης της Αμερικανικής πολεμικής αεροπορίας. Ως αποτέλεσμα αυτής της αεροπορικής επίθεσης, ο Τάγκβα Αλ Σαάντι, αναπληρωτής διευθυντής επιχειρήσεων της Χάσδη Σάμπη και διοικητής της ομάδας αντίστασης Νοζάμπα, 12η ταξιαρχία της Χάσδη Σάμπη, έπεσε νεκρός. Επίσης τραυματίστηκαν και άλλοι άνθρωποι από αυτή τη βομβιστική επίθεση. Και να τελειώνουμε με το τέταρτο θέμα. 18 ναυτιλιακές εταιρείες δήλωσαν ότι δεν θα μπαίνουν στην Ερυθρά Θάλασσα και δεν θα χρησιμοποιούν την διόρυγα του Σουέζ. Και για τα δρομολόγια τους θα χρησιμοποιούν τον περίπλου της Αφρικής, το ακροτήριο της Καλής Ελπίδας κτλ. Μετά τις επιθέσεις εναντίον εμπορικών πλοίων το τελευταίο διάστημα, 18 μεγάλες ναυτιλιακές εταιρείες αποφεύγουν πλέον τη διέλευση των σκαφών τους από την Ερυθρά Θάλασσα, σύμφωνα με τον Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό. Μεγάλος αριθμός εταιρείων αποφάσισε ήδη την αναδρομολόγηση των πλοίων τους που κάνουν το γύρο της Αφρικής, προκειμένου να μειωθούν οι επιθέσεις και ο αντίκτυπος για τους ναυτικούς, τόνισε ο Γενικός Γραμματέας του Διεθνούς Ναυτιλιακού Οργανισμού, Αρσένιο Ντομίνγκες, απευθυνόμενος στο Συμβούλιο Ασφάλειας του ΟΗΕ χθες Τετάρτη. Για το θέμα μίλησαν. Προχθές Τρίτη, ο δανέζικος κολοσσός της ναυτιλίας Μέρσκ ανακοίνωσε ότι αναστέλει τις μεταφορές επαόριστον μέσω της Ερυθράς Θάλασσας. Κτυπήθηκε το πλοίο Χανγκτζού της Μέρσκ, το Σάββατο χτυπήθηκε, μετά πήγανε με πλοιάρια να το καταλάβουν, πήγαν τα ελικόπτερα, τους σκότωσαν, είπαμε 9 από αυτούς, 3 πλοιάρια τα βύθισαν και μετά από αυτό είπε τέρμα. Η Ερυθρά Θάλασσα, που συνδέει τη Μεσόγειο με τον Ινδικό ωκεανό, μέσω της διόρυγας του Σουέζ, συγκαταλέγεται στις σημαντικότερες θαλάσσιες οδούς του κόσμου. Από εκεί διέρχεται το 12% του παγκόσμιου εμπορίου, υπολογίζει το Διεθνές Επιμελητήριο Εμπορικής Ναυτιλίας. Τεράστιο πρόβλημα, και αυτό θα παίξει ρόλο και στην πορεία των εξελίξεων. Και διάβασα ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφασίζει για να σταλούν πλοία στην Ερυθρά Θάλασσα. Είμαστε στη φάση των συζητήσεων τώρα. Για να δούμε τι γίνεται στις Αμερικές, γιατί και εκεί το παιχνίδι, ρε παιδιά, χοντρένει και στην Αμερική. Σε 6 αμερικανικές πολιτείες καπιτόλια είναι η Βουλή, τα κτίρια της διοίκησης, έτσι. Τα κτίρια της διοίκησης. Σε 6 αμερικανικές πολιτείες τα καπιτόλια εκενώθηκαν γιατί υπήρχαν τηλεφωνήματα για βομβιστικές επιθέσεις. Αυτό τώρα συνδέεται με το κυνήγι που δέχεται ο Τραμπ. Με τι άλλο να συνδέεται? Να δούμε ποιες πολιτείες είναι αυτές. Ειδικότερα, εκενώθηκαν τα καπιτόλια στις πολιτείες Connecticut, Georgia, Kentucky, Michigan, Mississippi και Montana. Εντάξει, έγιναν οι απαραίτητες ενέργειες, μπήκαν οι αστυνομίες και τα λοιπά,
δεν βρέθηκε πουθενά καμία βόμβα, αλλά σημασία έχει ότι έγινε πρώτο θέμα αυτό στις ΗΠΑ. Τώρα δεν ξέρω. Ο Τραμπ προσφεύγει στη δικαιοσύνη, προσέφυγε ήδη στο Ομοσπονδιακό Ανώτατο Δικαστήριο των ΗΠΑ και ζήτησε να ακυρώσει την απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου του Κολοράντο, με το οποίο του απαγορεύεται να μπει το όνομά του στα ψηφοδέλτια για τις εσωκομματικές διαδικασίες στο Κολοράντο των Ρεπουμπλικάνων. Η απόφαση αυτή ελήφθη στις 19 Δεκεμβρίου, ήταν απόφαση βόμβα. Ακολούθησε η πολιτεία Μέιν που προχώρησε σε παρόμοια απόφαση και επίσης προσέφηκε στη δικαιοσύνη και γι' αυτό ο Τραμπ. Χθες Τετάρτη οι δικηγόροι του Τραμπ ζήτησαν από το Ομοσπονδιακό Ανώτατο Δικαστήριο, 3 από τα μέλη του οποίου ονομάστηκαν από τον ίδιο τον πρόεδρο, τους έβαλε ο Τραμπ εκεί, να εξετάσει το φάκελο του Κολοράντο και να ακυρώσει την απόφαση του Ανώτατου Δικαστήριου αυτής της Δυτικής Πολιτείας. Κατά την επιχειρηματολογία τους, εάν αυτή η απόφαση δεν ακυρωθεί, θα σημάνει την πρώτη φορά στην ιστορία των ΗΠΑ που το δικαστικό σύστημα, η δικαστική εξουσία, εμποδίζει τους ψηφοφόρους να καταθέσουν την ψήφο τους υπέρ ενός βασικού υποψηφίου μεγάλου κόμματος για την Προεδρία. Γίνεται επίσης λόγος για ζητήματα υψής της σημασίας. Η απόφαση του Ανωτάτου Δικαστηρίου του Κολοράντο θα στερήσει αντισυνταγματικά από εκατομμύρια πολίτες το δικαίωμα στην ψήφο στο Κολοράντο και πιθανότητα θα χρησιμοποιηθεί ως πρότυπο για την απαλλαγή δεκάδων εκατομμυρίων ψηφοφόρων σε εθνικό επίπεδο. Σημειώνεται χαρακτηριστικά. Το ζήτημα του εάν κάποιος είναι επιλέξιμος για το αξίωμα του Προέδρου των ΗΠΑ είναι σωστά αρμοδιότητα του Κογκρέσου να εξετάζεται και να αποφασίζεται και όχι των δικαστηρίων των πολιτιών. Πάντως, οι αποφάσεις των αρχών του Μέιν και του Κολοράντο δεν αφορούν σε αυτό το στάδιο παρά μόνο την εσωκομματική πλειοψηφία των Ρεπουμπλικάνων που θα διεξαχθεί σε αυτές τις δύο πολιτείες την Σούπερ Τρίτη 5 Μαρτίου. Στα γενέθλιά μου δηλαδή. 5-6 πότε γεννήθηκα. Επίσης, δεν είναι εφαρμοστές όσο βρίσκονται σε εξέλιξη διαδικασίες στα δικαστήρια. Αυτό συνεπάγεται πως το όνομα του Τραμπ θα βρίσκεται τελικά στα ψηφοδέλτια και στις δύο πολιτείες, ασχέτως της απόφασης του Ανώτατου Δικαστηρίου, έτσι λένε οι δικηγόροι του. Το 2023 για πρώτη φορά οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής βρέθηκαν στην κορυφή των εξαγωγών υγροποιημένου αερίου, φυσικού αερίου LNG παγκοσμίως, πρώτες στον κόσμο. Το γιατί το καταλαβαίνετε. Δεν χρειάζεται να το πούμε. Όπως είναι γνωστό, το έχουμε ξαναπεί, έχει συσταθεί Συμβούλιο ΝΑΤΟ-Ουκρανίας. Τώρα τι μορφή έχει δεν ξέρω, αλλά πιθανόν η Ουκρανία να έχει ένα-δυο αξιωματούχους στο ΝΑΤΟ και να είναι το Συμβούλιο αυτό να συσκέπτεται όποτε και... Ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, Γιένς Στόλτεμπεργκ, θα συγκαλέσει συνάντηση μεταξύ διπλωματών του ΝΑΤΟ και αξιωματούχων από την Ουκρανία στις 10 Ιανουαρίου και αυτό γίνεται μετά το πρόσφατο κύμα σφοδρών βομβαρδισμών της Ρωσίας εναντίον της Ουκρανίας. Η συνάντηση με τη μορφή του νεοσύστατου Συμβουλίου ΝΑΤΟ-Ουκρανίας συγκλήθηκε κατόπιν αιτήματος του Κιέβου μετά τις επιθέσεις. Σημαντικό είναι αυτό, σημαίνει ότι θεσμοθετούνται σχέσεις Ουκρανίας-ΝΑΤΟ που μπορεί να οδηγήσουν και στην ένταξη εάν το επιτρέψουν οι Ρώσοι. Η Ουκρανία δηλώνει βέβαιη ότι το Κογκρέσο τελικά θα δώσει την έγκρισή του για νέα στρατιωτική βοήθεια. Δήλωσε χθες Τετάρτη ο Ουκρανός Υπουργός Εξωτερικών Δημήτρο Κουλέμπα. Υπόψη είναι ότι έχουμε δηλώσεις Αμερικανών αξιωματούχων που λένε εάν το Κογκρέσο δεν εγκρίνει πακέτο βοήθειας για την Ουκρανία, δεν υπάρχουν άλλα χρήματα. Το τελευταίο πακέτο, πόσο 150 εκατομμύρια, δόθηκε λέει τα τέλη του 2023. Τελειώσαμε το τελευταίο. Τι συσχετισμοί υπάρχουν στο Κογκρέσο και πώς αυτοί οι συσχετισμοί θα διαμορφωθούν τώρα που μπαίνουμε στην προεκλογική περίοδο δεν το ξέρουμε. Λέει λοιπόν ο Κουλέμπα, του έθεσαν το θέμα, τι θα κάνετε αν δεν πάρετε από τους Αμερικανούς λεφτά.
Προσέξτε τι λέει. Δεν έχουμε σχέδιο Β. Είμαστε σίγουροι για το σχέδιο Α, είπε ο Κουλέμπα στο CNN. Η Ουκρανία πάντα θα πολεμά με τους πόρους που της δίνονται. Και αυτό που δίνεται στην Ουκρανία δεν είναι ελεημοσύνη. Είναι μια επένδυση στην προστασία του ΝΑΤΟ και στην προστασία της ευημερίας του αμερικανικού λαού, είπε ο Κουλέμπα. Και επισήμανε ότι αν κερδίσει τη Ρωσία στον πόλεμο, που πλέον μένεται εδώ και 22 μήνες, αν κερδίσει η Ρωσία τον πόλεμο, άλλοι ηγέτες θα μπουν στον πειρασμό να ακολουθήσουν τα βήματα της Ρωσίας. Και η διασφάλιση της ασφάλειας σε αυτή την περιοχή του κόσμου και η αποτροπή αυτών των ηγετών θα απαιτήσει ένα πολύ μεγαλύτερο κόστος για τη ΣΥΠΑ. Κάνει μαθήματα ο Κουλέμπα στους Αμερικανούς τώρα, τους επιτελείς και τους στρατηγιστές, αν δεν θα σας συμβεί αυτό. Ο Ουκρανός υπουργός σημείωσε ότι οι αξιωματούχοι που δηλώνουν ότι ο Ρώσος πρόεδρος Πούτιν δεν θα επιτεθεί ποτέ σε χώρα μέλος του ΝΑΤΟ, αν το Κρεμλίνο πετύχει τους στόχους στην Ουκρανία, κάνουν ένα τεράστιο λάθος και θα πρέπει να αλλάξουν δουλειά. Δεν κάνουν για αυτή τη δουλειά, αλλά πάνε να γίνουν άλλοι. Δεν είναι αναλύσεις αυτές που κάνουν, λέει ο Κουλέμπα. Η κυβέρνηση Biden έχει ζητήσει από το Κογκρέσο να εγκρίνει βοήθεια 61 δισεκατομμυρίων δολαρίων, όμως οι Ρεπουμπλικάνοι αρνούνται να ψηφίσουν, ζητώντας διάφορες τροποποιήσεις και να γίνονται αυστηρότεροι έλεγχοι στα σύνορα με το Μεξικό. Ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που αφορά και την Ελλάδα. Από το Μάιο Ρώσοι hackers είχαν διεισδύσει μέσα στην Kyivstar, μία από τις μεγαλύτερες, αν όχι η μεγαλύτερη εταιρεία κινητής τηλεφωνίας της Ουκρανίας, με 24 εκατομμύρια χρήστες. Και εκεί, όπως καταλαβαίνετε, τι κάναν, υποκλοπές, και όποτε τους βόλευε τα κλείναν και τα... Μεγάλο θέμα να υπάρχει θωράκιση της χώρας στο ψηφιακό γίγνεσθε. Μια περίεργη δήλωση, ένα περίεργο άρθρο είδα στη Wall Street Journal. Η Ρωσία σχεδιάζει να αγοράσει βαλιστικούς πυράβλους μικρού βελληνικούς από το Ιράν. Η εφημερίδα που επικαλείται Αμερικανούς αξιωματούχους λέει: η Ρωσία σχεδιάζει να αγοράσει βαλιστικούς πυράβλους μικρού βελληνικούς από το Ιράν, κάτι που μπορεί να δώσει σημαντική όθηση στη Ρωσία στον πόλεμο που διεξάγει στην Ουκρανία, τη στιγμή που προσπαθεί να ξεπεράσει την Ουκρανική αεράμινα. Οι ΗΠΑ ανησυχούν για την ενεργό πρόοδο στις ρωσικές διαπραγματεύσεις με στόχο την απόκτηση βαλιστικών πυράβλων από το Ιράν, καθώς η Ρωσία σκοπεύει επίσης να αγοράσει πυραυλικά συστήματα από το Ιράν. Δεν θεωρείται ότι η συμφωνία έχει ολοκληρωθεί, ενώ επιβεβαιώθηκε ότι η Ρωσία θα λάβει τους πυράβλους αυτή την άνοιξη εάν ολοκληρωθεί η συμφωνία. Η επιθυμία της Μόσχας να αποκτήσει ιρανικούς πυράβλους ήταν ξεκάθαρη στα μέσα Δεκεμβρίου, όταν μια ρωσική αντιπροσωπεία επισκέφθηκε μια ιρανική περιοχή εκπαίδευσης για να δει βαλιστικούς πυράβλους και άλλο εξοπλισμό που παρουσίαζε η αεροδιαστημική δύναμη της Ιρανικής Φρουράς της Επανάστασης, συμπεριλαμβανομένου των πυράβλων μικρού μήκους Αμπαμπίλ. Η επίσκεψη της ρωσικής αντιπροσωπείας, η οποία δεν είχε αποκαλυφθεί προηγουμένως, έγινε μετά την επίσκεψη του Υπουργού Άμυνας της Ρωσίας, του Σοϊγκού, στην έδρα της αεροδιαστημικής δύναμης του Ιράν. Σύμφωνα με όσα είπαν Αμερικανοί αξιωματούχοι στη Wall Street Journal, κατά τη διάρκεια αυτής της επίσκεψης ο Σοϊγκού είδε μία επίδειξη πυραυλικών συστημάτων συμπεριλαμβανομένου του Αμπαμπίλ και συναντήθηκε επίσης με τον αρχηγό του επιτελείου των Ιρανικών Ενόπλων Δυνάμεων Μοχαμάντ Μπαγκερί. Η Μόσχα και η Τεχεράνη κατασκευάζουν επίσης ένα νέο εργοστάσιο στη Ρωσία που μπορεί να παράγει χιλιάδες drones και να τα προμηθεύει στον ρωσικό στρατό στον πόλεμο κατά της Ουκρανίας. Ανταλλαγή αιχμαλώτων έγινε τώρα χριστουγεννιάτικα, χρονιάρες μέρες που λέμε, μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. 248 αιχμάλωτοι πολέμου επέστρεψαν στη Ρωσία και 200 Ουκρανοί στην Ουκρανία. Αυτά, και να δούμε το τελευταίο μας θέμα, για το οποίο έχουμε κάνει πολλές αναφορές, αλλά αξίζει τον κόπο. Ναι. Ο Μιχάλης Ψήλος θίγει το θέμα στην αυτεμπορική και λέει: απαριθμεί τις χώρες όπου το μεταναστευτικό είναι κορυφαίο ζήτημα στην ατζέντα των πολιτικών κομμάτων στις εκλογικές διαδικασίες που είναι σε εξέλιξη ή που έγιναν. Ιταλία, Γαλλία,
Ολλανδία, Αυστρία, Αγγλία, ο Σούνακ που λέει να του στέλνει και που στην Αφρική. Ολλανδία την είπαμε, ήδη κέρδισε εκεί ο τύπος. Γίνεται, Γερμανία, EFD, γίνεται πλέον το μεταναστευτικό το κέριο ζήτημα. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, στην Ελλάδα δεν μιλάει κανένας για τις συνεχιζόμενες βαρκάδες που έρχονται από την Τουρκία με αλλοδαπούς. Συγγνώμη, η διακήρυξη των Αθηνών δεν δεσμεύει την Τουρκία να περιορίσει τις μεταναστευτικές ροές? Πώς φεύγουν από την Τουρκία? Τι είναι η Τουρκία, ξέφραγο αμπέλι? Ένα στρατοκρατούμενο κράτος, αστυνομοκρατούμενο κράτος που συνεχίζει να στέλνει και μέσω του Εύρου και μέσω των παραλίων των Μικρασιατικών στην Ελλάδα αλλοδαπούς παράνομα με σχέδιο της Τουρκίας. Δεν δεσμεύεται η Τουρκία από τη διακήρυξη των Αθηνών? Δεν θα έπρεπε, που λένε ότι έχουν και πολύ καλές σχέσεις, κάποιος το είπε αυτό με τον Γερλή Καγιά, λέει τα βρίσκουμε. Πού τα βρίσκεται, πώς έρχονται όλοι αυτοί εδώ? Και αν έρχονται, γιατί δεν τους παίρνει την ίδια μέρα πίσω? Γιατί δεν τους παίρνει την ίδια μέρα πίσω? Πού είναι η συμφωνία που κάναμε? Λοιπόν, αυτά είχαμε για απόψε. Προχωράμε. Εδώ είμαστε και τις επόμενες μέρες. Θα δούμε, σήμερα είχαμε και άρθρα να γράψουμε, δεν ήμασταν και τόσο καλά διαβασμένοι. Θα δούμε τις επόμενες μέρες που βρισκόμαστε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Καλή νύχτα.